Ουσιαστικά αυτό που θα σας δείξω τώρα είναι μία βάση για το πώς στείνονται τέτοιου είδους συστήματα. Δηλαδή, καλή όλοι οι αλγόριθμοι, καλά όλα αυτά που έδειξε ο κύριος Γούναρης, αλλά παρόλα αυτά πώς τα βάζουμε στην πράξη, πώς τα χρησιμοποιούμε. Οπότε θα σας δείξω τη βάση όλων αυτών των συστημάτων, πώς δουλεύουν και ποια συστατικά έχουν και θα σας πω κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες για το σύστημα που κάναμε σε συνεργασία με την Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή. Λοιπόν, στην αρχή είναι προφανώς οι sensors, είναι οι αισθητήρες που μετράνε διάφορες μετρικές, όπως είναι η θερμοκρασία και ούτω καθεξής. Τα είπαν οι συνομιλητές μου πιο πριν όλα αυτά, οπότε δεν χρειάζεται να δώσω παραπάνω χρόνο εδώ. Τώρα, OK, έχουμε τους sensors, μετράνε, παίρνουν τις τιμές, κάνουν τις μετρήσεις τους, αλλά πώς παίρνουμε εμείς αυτά τα δεδομένα, έτσι. Το πρώτο και πιο βασικό στοιχείο είναι να πάρουμε αυτά τα δεδομένα κάπου ώστε να τα συλλέξουμε και να τα επεξεργαστούμε μετά. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Κάποιοι sensors στέλνουν τα δεδομένα, από άλλους πρέπει να τα τραβήξουμε εμείς. Γενικά, ο στόχος είναι να έχουμε έναν server, έναν υπολογιστή, ο οποίος θα τραβήξει αυτά τα δεδομένα και θα αποκτήσει αυτά τα δεδομένα με κάποιον τρόπο. Παράλληλα, εδώ να πω ότι κάθε αισθητήρας συνέχεια κάνει καινούργιες μετρήσεις, έτσι. Οπότε έχουμε μια συνεχόμενη ροή δεδομένων. Και ο κάθε sensors μπορεί να τραβάει δεδομένα, να παράγει δεδομένα με διαφορετικό ρυθμό. Κάποιος μπορεί να τραβάει κάθε μία ώρα, όπως για παράδειγμα οι θερμοκρασίες να βγαίνουν κάθε μία ώρα οι μετρήσεις, ενώ η υγρασία μπορεί να βγαίνει κάθε 5 λεπτά, για παράδειγμα, του εδάφους. Οπότε έχουμε εδώ πολλές ροές δεδομένων από όλους τους αισθητήρες με πολλά διαφορετικά χρονικές περιόδους. Οπότε από τη στιγμή που έχουμε έναν τρόπο να τραβάμε τα δεδομένα μας και να τα κρατάμε σε έναν σερβερ, από εδώ και πέρα ξεκινάει το όλο κομμάτι της ανάλυσης. Αυτό είναι γενικά η βάση της αρχιτεκτονικής για μια ροή εργασιών που γίνεται πάνω σε τέτοιες είδους αναλύσεις. Και θα πούμε λίγο για αυτά τα συστατικά ένα προς ένα. Οπότε, ξεκινώντας, το πρώτο και θεωρώ πιο βασικό στοιχείο είναι η αποθήκευση των δεδομένων. OK, έχουμε τραβήξει τα δεδομένα της μετρήσης από τους sensors. Πρέπει όμως να τους αποθηκεύσουμε κάπου ώστε να υπάρχουν για όταν τους ξαναχρειαστούμε για μετέπειτα αναλύσεις και ούτω καθεξής. Και σε αυτό το κομμάτι χρησιμοποιούμε αποθήκες δεδομένων. Για τις αποθήκες σας μίλησε ο κύριος Γούναρης, οπότε δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες. Πάντως να ξέρετε ότι εδώ έχουμε τις διάφορες ιεραρχίες που είπε και ο κύριος Γούναρης. Δηλαδή έχουμε χωρικές, χρονικές ιεραρχίες. Μπορούμε από μία αποθήκη να ζητήσουμε κατευθείαν να μας δώσει το μέσο όρο της θερμοκρασίας για το πρώτο τρίμηνο κάθε χρόνο που έχουμε δεδομένα. Στη λύση που κάναμε με την Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή, το σύστημα που χρησιμοποιήσαμε λέγεται Apache Druid. Είναι μια πολύ σύγχρονη αποθήκη δεδομένων που έχει πολλά πλεονεκτήματα και μας βοηθάει πάρα πολύ στην όλη ανάλυση. Τώρα, η ανάλυση την έχω χωρίσει σε δύο κομμάτια. Η μία τη λέω online ανάλυση και η άλλη είναι η offline. Η online είναι ουσιαστικά η ανάλυση πραγματικού χρόνου. Σε μία περίπτωση που ανέβει ξαφνικά η θερμοκρασία, θέλουμε άμεσα να έχουμε τη γνώση ότι ανέβηκε η θερμοκρασία ή έπεσε η θερμοκρασία, ώστε να κάνουμε τις αντίστοιχες ενέργειες που χρειάζονται για να σώσουμε τις καλλιέργειες. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να γραφτούν στη βάση, στην αποθήκη, τα δεδομένα, να γίνει μετά μία ανάλυση στο τέλος της ημέρας και να μας πει μεθαύριο ότι χθες έπεσε η θερμοκρασία, σώστα τώρα. Οπότε, το βασικό κομμάτι μιας πραγματικού χρόνου ανάλυσης είναι μια ουρά μεταφοράς δεδομένων. Αυτό το μπλε μεγάλο βελάκι που λέγεται TransferQ. Τι είναι αυτό το σύστημα? Ουσιαστικά αποτελείται από πολλά κανάλια, όπου μέσα από εκεί περνάνε δεδομένα. Κάποιο σύστημα, κάποια άλλα σύστηματα μπορούν να γράφουν σε αυτά τα κανάλια και κάποια άλλα να κάνουν subscribe σε αυτά τα κανάλια. Σκεφτείτε το, άμα το πούμε κάτι σαν YouTube, ας πούμε, έχουμε τα κανάλια ωραία και καλά, κάποια συστήματα κάνουν subscribe και όταν κάποιο βίντεο ανέβει σε ένα κανάλι, τότε έρχεται κατευθείαν μία ειδοποίηση στο σύστημα που έχει κάνει subscribe, στον άνθρωπο που έχει κάνει subscribe, για να δει το βίντεο. Κάπως έτσι λειτουργεί αυτό το σύστημα. Δηλαδή, κάθε φορά που ο server τραβάει μία καινούργια τιμή από κάποιον αισθητήρα, την γράφει κατευθείαν σε ένα κανάλι του συστήματος μεταφοράς. Και μετά τα συστήματα, όπως είναι το πράσινο αυτό, το Stream Analytics, που έχουν κάνει subscribe σε αυτό το κανάλι, παίρνουν κατευθείαν τη νέα τιμή σε πραγματικό χρόνο, έτσι. Οπότε έχουν κατευθείαν, μόλις έχει παραχθεί η τιμή, μπαίνει κατευθείαν για επεξεργασία. Τώρα, το Stream Analytics κομμάτι
Είναι ουσιαστικά εδώ που υπάγονται, που υλοποιούνται όλοι οι αλγόριθμοι, οι ανάλυσεις που σας έδειξε ο κύριος Γούνερς και πολλοί άλλοι, ανάλογα με το τι θέλουμε να αναλύσουμε. Είναι πραγματικού χρόνου, δηλαδή κάθε φορά που έρχονται νέα δεδομένα, ο αλγόριθμος συνεχίζει, τρέχει, δεν σταματάει ποτέ ο αλγόριθμος και βγάζει συνέχεια δεδομένα. Γι' αυτό βλέπετε και το διπλό βελάκι μεταξύ των δύο συστημάτων, γιατί κάθε φορά που κάνει μία ανάλυση, στέλνει τα αποτελέσματα της ανάλυσης πίσω στο σύστημα μεταφοράς, σε ένα άλλο κανάλι. Και στο τέλος, κάποιο πρόβλημα που μπορεί να έχει παρουσιαστεί, για παράδειγμα, ένας αισθητήρας έχει σταματήσει να στέλνει δεδομένα, γράφει στο κανάλι, σε ένα κανάλι προβλήματος ότι αυτός ο σένσορας έχει σταματήσει, και μετά έχουμε ένα τρίτο συστατικό, το οποίο στέλνει ειδοποιήσεις στους χρήστες. Έχει κάνει subscribe στα κανάλια των προβλημάτων, για παράδειγμα, του έρχεται ότι ένα καινούργιο δεδομένο ότι ο αισθητήρας Χ έχει σταματήσει να στέλνει ειδοποιήσεις. Οπότε στέλνει κατευθείαν μια ειδοποίηση, είτε email, είτε κάποια ειδοποίηση στους ενδιαφερόμενους χρήστες, είτε στον Γεωργό, είτε σε κάποιο σύμβουλο, ώστε να επιληθεί το πρόβλημα σε πραγματικό χρόνο. Στη λύση που κάναμε με την Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή, έχουμε χρησιμοποιήσει δύο πολύ μεγάλα συστήματα και για την ουρά και για το σύστημα επεξεργασίας ροών δεδομένων. Το Apache Kafka που βλέπετε για την ουρά είναι ένα από τα πιο διαδεδομένα, αν όχι το πιο διαδεδομένο σύστημα επεξεργασίας, σύστημα μεταφοράς συγγνώμη, δεδομένων. Και το Apache Flink, το σκιουράκι αυτό, είναι και αυτό ένα από τα πιο διαδεδομένα συστήματα μεταφοράς επεξεργασίας ροών δεδομένων. Να πω εδώ ότι όλα αυτά τα συστήματα που έχουμε χρησιμοποιήσει είναι scalable. Και τι σημαίνει αυτό? Όσο μεγαλώνουν, για παράδειγμα, οι αισθητήρες, ο αριθμός των αισθητήρων, έρχονται ακόμα περισσότερα δεδομένα. Όσο μεγαλύτερα τα δεδομένα είναι, τόσο μεγαλύτερες απαιτήσεις έχουν και οι υπολογιστές και οι αλγόριθμοι από τους υπολογιστές. Οπότε είναι πολύ εύκολο με τέτοιου είδους συστήματα, αντί ας πούμε να ανεβάσουμε τη μνήμη του υπολογιστή για να μην έχει προβλήματα, να βάλουμε έναν έξτρα μικρό υπολογιστή, να στηθεί μια συστοιχεία, όπως λέμε, υπολογιστών, οι οποίοι θα λειτουργούν μαζί και θα βγάζουν κοινά αποτελέσματα. Αυτά τα συστήματα το κάνουν αυτό σχεδόν αυτόματα. Και το τελευταίο κομμάτι της αρχιτεκτονικής, όσον αφορά την ανάλυση, είναι η ανάλυση η offline. Αυτή ουσιαστικά συνήθως χρησιμοποιεί δεδομένα και ιστορικά από την αποθήκη δεδομένων και πραγματικά τα τελευταία δεδομένα που έρχονται από την ουρά δεδομένων και ίσως χρησιμοποιεί και κάποια προβλήματα που έχουν αναγνωριστεί από την ανάλυση της ροής. Οπότε μέσα από εδώ γίνονται διάφοροι αλγόριθμοι, εδώ είναι και πάρα πολλοί από τους αλγόριθμους που σας έδειξε ο κύριος Γούναρης και βγάζουν διάφορα αποτελέσματα που αφορούν το χωράφι, τους αισθητήρες και τα δεδομένα. Και από εδώ βγαίνουν διάφορες συσχετήσεις και οτιδήποτε σας έχει πει μέχρι τώρα. Τέλος, καλά όλα αυτά. Έχουμε τις ειδοποιήσεις, έχουμε την ανάλυση, έχουμε τα αποτελέσματα, αλλά τι τα κάνουμε αυτά, δηλαδή πώς θα μπορέσουμε να τα μεταφέρουμε αυτά σε κάποιον ώστε να κάνει τις κατάλληλες ενέργειες που χρειάζονται. Okay. Κάποια από αυτά τα αποτελέσματα που παίρνουμε μπορούν να σταλούν με ένα email. Ας πούμε, έχουμε μια απότομη αλλαγή θερμοκρασίας, μπορούμε να στείλουμε ένα email στον αγρότη ότι γίνεται αυτό, οπότε ξέρει τι να πάει να κάνει. Τώρα, κάποια άλλα αποτελέσματα όμως είναι πολύ πιο πολύπλοκα. Δεν μπορεί με ένα email απλά να εξηγηθούν. Οπότε εδώ το τελευταίο κομμάτι είναι συστήματα απεικόνησης των αποτελεσμάτων. Αυτό το γραφάνα που βλέπετε κάτω και όλο αυτό το κομμάτι με τις διακεκομένες γραμμές ουσιαστικά είναι κάποιο σύστημα που δεν είναι απαραίτητο, αλλά βοηθάει πάρα πολύ για την απεικόνηση των αποτελεσμάτων. Εδώ μπορούμε να βάλουμε διάφορες γραφικές παραστάσεις με βάση τα αποτελέσματα που παίρνουμε, με βάση τα δεδομένα που έχουμε ήδη από την αποθήκη δεδομένων, έτσι ώστε να είναι πιο εξηγήσιμα και να τα καταλαβαίνει οποιοσδήποτε ασχολείται πάνω σε αυτό το κομμάτι. Βέβαια έχει και τα τεχνικά του κομμάτια, αλλά συνήθως αυτά τα συστήματα είναι για να είναι πιο εύκολα αναγνώσιμα. Και στέλνουν και αυτά κάποιες ειδοποιήσεις, όταν ας πούμε κάποιες τιμές περνάνε κάποια ώρα και ούτω καθεξής. Οπότε το τελικό αποτέλεσμα που βλέπει ο χρήστης μπορεί να είναι απλά κάποιες γραφικές παραστάσεις, κάποιες συσχετήσεις μέσα από γραφήματα και ούτω καθεξής. Στη λύση που κάναμε με την Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή έχουμε βάλει το σύστημα που λέγεται Grafana, το οποίο μπορείς να δημιουργήσεις όσα θέλεις
όσα plots θέλεις, όσα γραφήματα θέλεις, με όποιον τρόπο θέλεις. Αρκεί να έχεις συνδεμένες τις βάσεις δεδομένων σου. Μπορώ να σας το δείξω και αυτό. Πάνω κάτω αυτή ήταν η παρουσίασή μου. Ήθελα να το κάνω αρκετά σύντομα. Να πω ένα γρήγορο σχόλιο μόνο άμα έχω χρόνο, ότι αυτό εδώ, αυτή εδώ η αρχιτεκτονική, είναι η βάση για συστήματα που κάνουν ανάλυση. Είναι τα συστατικά κομμάτια, τα βασικά συστατικά κομμάτια μιας τέτοιας αρχιτεκτονικής. Από use case σε use case, από περίπτωση σε περίπτωση, προφανώς αυτό μπορεί να αλλάξει, έτσι. Μπορούν να μπουν κάποια εμβόλυμα, κάποια έξτρα κομμάτια πάνω στην ουρά δεδομένων. Μπορεί αντί για αποθήκη δεδομένων να έχουμε μία βάση δεδομένων. Μπορεί να μην θέλουμε όλα αυτά που προσφέρει η αποθήκη. Οπότε από περίπτωση σε περίπτωση όλα αυτά εξειδικεύονται πιο πολύ. Αλλά η βάση και τα συστατικά τα βασικά για μία τέτοιου, για ένα σύστημα ανάλυσης και πραγματικού χρόνου και offline είναι αυτά τα πέντε, ας πούμε. Συν το visualization, το κομμάτι της απεικόνησης για το χρήστη. Αυτά είχα να πω πάνω στην παρουσίαση. Τώρα, αυτό είναι ακόμα σε δοκιμαστικό επίπεδο η απεικόνηση που έχουμε κάνει εμείς, οπότε δεν έχουμε πολλά γραφήματα. Ένα βασικό γράφημα είναι αυτό εδώ. Ουσιαστικά, εδώ απεικονίζουμε τον αριθμό των ειδοποιήσεων που μας ήρθαν από το σύστημα πραγματικού χρόνου ανά ημέρα. Για παράδειγμα, στις 9 Τρίτου είχαμε 2 ειδοποιήσεις. 3 ειδοποιήσεις. Είναι ανά χρονική στιγμή που ήρθανε. Στις 8 Τρίτου είχαμε 3 ειδοποιήσεις επίσης. Εδώ τα γραφήματα μπορεί να είναι οτιδήποτε, έτσι. Μπορεί να είναι οι τιμές των αισθητήρων. Μπορούμε εδώ να δείξουμε, δεν έχω τώρα κάποιο τέτοιο γράφημα, αλλά μπορούμε να δείξουμε τη διακύμανση των τιμών ενός αισθητήρα. Ας πούμε τη θερμοκρασία σε χρονικό ορίζοντα. Δηλαδή πώς ήταν στις 4 Τρίτου μέχρι πώς έφτασε στις 11 Τρίτου με όλες τις διακυμάνσεις της. Τέτοιου είδους γραφήματα δείχνουμε εδώ και αντίστοιχα γραφήματα τα οποία βοηθάνε στην εξήγηση των προβλημάτων που έχουμε.